Υπάρχει ένας κρυφός ύπουλος εχθρός που απειλεί τις μέλισσες. Και ξέρετε κάτι, μια πρόσφατη μελέτη έρχεται να μας δείξει πόσο σοβαρά είναι τα πράγματα. Πάμε να το δούμε μαζί. Λοιπόν, ας μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Ο χρόνος είναι πολύτιμος, γιατί μιλάμε για ένα νέο εισβλητικό παράσιτο που μόλις επιβεβαιώθηκε εδώ, στην Ευρώπη. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, βάζει σε τεράστιο κίνδυνο τις αποικίες των μελισσών. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την ανάλυση μας και για αρχή ας γνωρίσουμε τον κακό της υπόθεσης. Εντάξει, ας δούμε τι είναι αυτό. Το όνομά του, Tropilaelaps, και πιστέψτε με, δεν είναι ένα οποιοδήποτε παράσιτο. Αυτά τα ακάρεα χτυπάνε κατευθείαν στην καρδιά της κυψέλης, στον σφραγισμένο γόνο, εκεί δηλαδή που μεγαλώνουν οι νέες μέλισσες. Εκεί μέσα αναπαράγονται, τρέφονται και κάνουν απίστευτη ζημιά. Το αποτέλεσμα, ασθένειες και πολύ συχνά η πλήρης κατάρρευση ολόκληρης της αποικίας. Οι περισσότεροι μελισσοκόμοι, αλλά και όσοι ασχολούνται, ξέρουν το περιβόητο άκαρη βαρόα, σωστά. Λοιπόν, φανταστείτε το Tropilaelaps σαν τον πιο γρήγορο, πιο επιθετικό ξάδερφό του. Αναπαράγεται ταχύτερα. Μπορεί να ζευγαρώνει ακόμα και έξω τα κελιά του γόνου. Και επειδή είναι μικρότερο σε μέγεθος, είναι και πολύ πιο ευκίνητο. Όλα αυτά μαζί του δίνουν τη δυνατότητα να εκτοξεύσει τον πληθυσμό του μέσα σε μια κυψέλη. Και η πορεία του, όπως φαίνεται και εδώ, είναι πραγματικά ανησυχητική. Όλα ξεκίνησαν από την Ασία, όπου παρασιτούσε τις ντόπιες μέλισσες. Μετά κατάφερε και έκανε το μεγάλο άλμα στην ευρωπαϊκή μέλισσα, την Apis mellifera, όταν αυτή μεταφέρθηκε εκεί. Και τώρα ερχόμαστε στο σήμερα, στο κρίσιμο σημείο. Η παρουσία του επιβεβαιώθηκε στην Ευρώπη. Συγκεκριμένα στις περιοχές Κρασόνονταρ και Ρόστοφ της Ρωσίας. Η απειλή λοιπόν δεν είναι κάπου μακριά. Είναι στην πόρτα μας. Και αυτό ακριβώς μας φέρνει στη μεγάλη πρόκληση. Πώς γίνεται να εντοπίσεις έναν τόσο δαμικρό και ταχύτατο εισβολέα πριν να είναι κυριολεκτικά πολύ αργά? Λοιπόν, οι αρχές βιοασφάλειας, για παράδειγμα στο Ηνωμένο Βασίλειο, δεν κάθονταν με σταυρωμένα τα χέρια. Είχαν ήδη ένα σχέδιο. Στην εργαλειοθήκη τους, ας πούμε, υπήρχαν διάφορες τεχνικές. Έλεγχος του γόνου με ένα ειδικό πυρούνι ή μέθοδος του χτυπήματος των πλαισίων για να πέσουν τα ακάρεα και φυσικά εργαστηριακή ανάλυση στα σκουπιδάκια από τον πάτο της κυψέλης. Υπήρχε όμως ένα μεγάλο αλλά, ένα σοβαρό πρόβλημα, γιατί όπως θα δούμε αμέσως τώρα, αυτό το αρχικό σχέδιο άμυνας είχε θεμελιώδη κενά. Για να καταλάβουμε, ας δούμε από κοντά αυτή τη μέθοδο του χτυπήματος, το λεγόμενο bump method. Η διαδικασία πάνω κάτω ήταν η εξής. Τινάζεις τις μέλισσες από το πλαίσιο, το κρατάς πάνω από έναν δίσκο και μπαμ, το χτυπάς δυνατά για να πέσουν τα ακάρια. Μετά ψάχνεις με το μάτι για μικροσκοπικά παράσιτα στον δίσκο. Στα χαρτιά ακούγεται απλό, έτσι? Μόνο που στην πράξη ήταν σκέτη καταστροφή. Η μελέτη είναι κατηγορηματική σε αυτό και μάλιστα αναφέρει τις έντονες ανησυχίες των ίδιων των μελισσοκόμων. Γιατί αυτή, ας το πούμε, βίαιη μέθοδος πολύ συχνά σκότωνε τις ευαίσθητες προνύμφες μέσα στα κελιά. Με άλλα λόγια, έκανε περισσότερη ζημιά παρά καλό. Και το κακό δεν σταματούσε εκεί. Η μία μέθοδος μετά την άλλη αποτύχανε. Με το πυρούνι τα ακάρια απλά χάνονταν μέσα στα υγρά από τον κατεστραμμένο γόνο. Στο εργαστήριο, τα ακάρια δεν επέπλεαν στην ηθανόλη όπως θα έπρεπε. Και η μέθοδος του χτυπήματος, εκτός από καταστροφική, αποδείχθηκε και αναποτελεσματική. Δεν μπορούσε να ρίξει αυτά τα μικροσκοπικά ευκίνητα παράσιτα. Η άμυνα, με λίγα λόγια, έμπαζε από παντού. Ήταν πλέον ολοφάνερο ότι χρειαζόταν μια εντελώς νέα προσέγγιση. Και εδώ είναι που μπαίνει στο παιχνίδι η επιστήμη, φέρνοντας μια λύση που ήταν τίποτα λιγότερο από επανάσταση στις μεθόδους ανίχνευσης. Για ρίξτε μια ματιά σε αυτό το γράφημα. Η διαφορά είναι χαοτική. Οι δύο ψηλότερες μπάρες, που είναι το αποσφράγισμα με τσιμπιδάκι και το κύλισμα με ζάχαρη άχνη, δείχνουν απίστευτα μεγαλύτερες πιθανότητες ανίχνευσης σε σύγκριση με τις παλιές μεθόδους. Εδώ οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω. Ας σταθούμε λοιπόν λίγο σε αυτή τη νέα, τη πιο καινοτόμο και φιλική προς τις μέλισσες τεχνική, το κύλισμα με ζάχαρη άχνη. Είναι πανέξυπνο και απίστευτα απλό. Παίρνεις περίπου 300 μέλισσες σε ένα δοχείο, ρίχνεις μέσα ζάχαρη άχνη και τις κυλάς σαπαλά. Η ζάχαρη κάνει τα ακάρερα να χάσουν την επαφή τους από τις μέλισσες και να πέσουν. Μετά, απλά τινάζεις τη ζάχαρη σε έναν δίσκο και μετράς. Τόσο απλά. Η σύγκριση λοιπόν είναι μέρα με τη νύχτα. Από τη μία οι παλιές μέθοδοι. Αναποτελεσματικές, καταστροφικές και κανείς μελισσοκόμος δεν ήθελε ούτε να τις βλέπει.
Και από την άλλη, οι νέες, σούπερ αποτελεσματικές, εντελώς ακίνδυνες για τις μέλισσες, γρήγορες, φθηνές και φιλικές προς τον χρήστη. Μιλάμε για ένα τεράστιο άλμα προς τα εμπρός. Και όλο αυτό μας φέρνει στο τελικό συμπέρασμα. Βλέπετε, η επιστημονική πρόοδος δεν είναι κάτι θεωρητικό, κάτι που μένει στα βιβλία. Έχει άμεσο, πραγματικό αντίκτυπο στη ζωή μας και στη ζωή των μελισσών. Για να καταλάβουμε όμως το μέγεθος του κινδύνου, αρκεί να θυμηθούμε τι έγινε όταν το βαροαία εισέβαλε σε νέες περιοχές. Σε κάποιες περιπτώσεις, οι απώλειες μελισσιών έφτασαν το 64% μέσα σε έναν μόνο χρόνο. Είναι ένας αμήλικτος αριθμός που μας δείχνει πόσο απόλυτα καταστροφική μπορεί να είναι μια τέτοια εισβολή. Άρα, ποιο είναι το κρίσιμο συμπέρασμα από όλο αυτό? Πρώτον, η έγκαιρη ανίχνευση είναι το α και το ω. Δεύτερον, αυτή η έρευνα μας έδωσε στα χέρια πολύ καλύτερα και ασφαλέστερα εργαλεία. Τρίτον, το κύλισμα με ζάχαρη άχνη είναι ένα φανταστικό, φθηνό και αξιόπιστο εργαλείο για όλους, είτε μιλάμε για επιθεωρητές είτε για μελισσοκόμους. Και τέλος, όλο αυτό μας θυμίζει κάτι πολύ σημαντικό: πρέπει συνέχεια να δοκιμάζουμε και να βελτιώνουμε τις μεθόδους μας για να προστατεύουμε τα οικοσυστήματά μας. Όλη αυτή η ιστορία λοιπόν μας αφήνει με μια τελευταία μεγάλη σκέψη. Στον κόσμο μας που είναι όλο και πιο συνδεδεμένος, οι απειλές ταξιδεύουν γρήγορα και συχνά είναι αόρατες. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, η επιστημονική εγρήγορση και η ικανότητά μας να προσαρμοζόμαστε δεν είναι απλά μια πολυτέλεια, είναι απολύτως απαραίτητες. Το ερώτημα είναι πώς παραμένουμε πάντα ένα βήμα μπροστά από την επόμενη αόρατη απειλή.